Οι τόνοι και τα πνεύματα γιατί υπάρχουν στα αρχαία ελληνικά, ποια είναι η χρησιμότητά τους, καθώς ως γνωστόν αρχικά δεν υπήρχαν τόνοι και πνεύματα στα αρχαία ελληνικά. Η γραφή ήταν κεφαλαιογράμματη, χωρίς κενά, συνεχόμενη στις επιγραφές και στα κλασικά κείμενα που γνωρίζουμε. Λοιπόν, το τονικό σύστημα αποδίδεται στον Αριστοφάνη τον Βυζάντιο, ο οποίος έζησε την ελληνιστική περίοδο. Η περίοδος αυτή τοποθετείται συμβατικά μετά τον θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όταν οι κτήσεις του, οι κατακτήσεις του χωρίστηκαν σε βασίλεια, τα λεγόμενα ελληνιστικά βασίλεια. Ποιος ήταν ο Αριστοφάνης ο Βυζάντιος? Ήταν πολύ γνωστός γραμματικός και βιβλιοθηκάριος της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας. Εκείνη την εποχή λοιπόν εμφανίστηκαν και οι πρώτοι φιλόλογοι εντός εισαγωγικών, καθώς άρχισαν να επεξεργάζονται όλη τη σοφία και τη γνώση των κειμένων των προηγούμενων αιώνων και να καταλογογραφούν τα κείμενα. Έτσι λοιπόν εκείνη η εποχή ήταν πρόσφορη ώστε να εισαχθεί το τονικό σύστημα. Γιατί να χρησιμοποιούμε την περισπομένη, την οξία, τη δασία, την ψηλή, που τόσο δυσκολεύουν και τους μαθητές. Αν παραλείψουμε κάτι από αυτά ή το γράψουμε λάθος, αλλάζει κάτι? Βεβαίως αλλάζει και θα δείτε τώρα το γιατί. Σε τι χρησιμεύαν λοιπόν αυτά τα τονικά σημάδια? Ο σημαντικότερος λόγος ήταν για να μην χαθεί η προφορά. Άρα αυτά τα τονικά σημάδια έχουν σχέση με την προφορά. Και επίσης, επειδή η ελληνιστική περίοδος μοιάζει με τη δική μας, θα το δούμε σε άλλο βίντεο, με την παγκοσμιοποιημένη δική μας εποχή, μια ανάλογη εντός εισαγωγικών παγκοσμιοποιημένη εποχή ήταν και η ελληνιστική περίοδος. Επειδή λοιπόν συμβίωναν άνθρωποι με διαφορετικό γλωσσικό υπόβαθρο, το τονικό σύστημα ήταν απαραίτητο για να διαβάζουν σωστά οι ξένοι ομιλητές που μάθαιναν τη γλώσσα αυτή, να διαβάζουν σωστά τα κείμενα των φιλοσόφων, των ποιητών των προηγούμενων αιώνων. Επίσης, πολλές λέξεις γράφονταν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Ωστόσο, είχαν διαφορετική σημασία και αυτή άλλαζε από το πνεύμα και από τον τόνο φυσικά. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αν αλλάξουμε κάτι από αυτά, αλλάζουμε τελείως τη σημασία της λέξης, την αλλοιώνουμε. Οι τόνοι δηλαδή μεταφέρουν τη μουσικότητα που υπήρχε στην αρχαία ελληνική γλώσσα, που πλέον έχει χαθεί, καθώς ο τονισμός μας είναι δυναμικός. Γενικότερα, οι τόνοι που προσθέθηκαν στην αρχαία ελληνική γλώσσα, αργότερα, την ελληνιστική περίοδο όπως είπαμε, αποτελούν στοιχείο της ιστορικής εξέλιξης της γλώσσας. Γράψτε μου στα σχόλια αν γνωρίζετε ότι το τονικό σύστημα της αρχαίας ελληνικής σχετίζεται με την προφορά και γενικότερα με τη μουσικότητα της γλώσσας.